Υπάρχουν τόποι που η ιστορία τους πάει πολύ πίσω στο χρόνο, με τους μύθους και τις ιστορίες να παραμένουν ως η μόνη αφορμή για να τους αναζητήσεις. Τόποι και μέρη όπου κρύβουν ονόματα μυθικών ηρώων και προκαλούν το δέος ακόμη και σήμερα. Με τα ερείπια του αρχαίου παρελθόντος να στέκουν ακόμα, θυμίζοντας ότι σε μια άλλη εποχή ήταν τόποι δύναμης που οι αρχαίοι άνθρωποι τους θεωρούσαν, αλλά και τους λειτουργούσαν ως επίκεντρα του πολιτισμού τους. Είμαστε σε ένα τέτοιο μέρος, όπου η ιστορία του είναι τόσο παλιά που οι μύθοι το ορίζουν ως το μέρος που ξεκινάει η κάθοδος για τον κάτω κόσμο, τον Άδη. Το ακροτήριο Τέναρο ή Κάβο Ματαπάς βρίσκεται ανάμεσα σε δύο κόλπους, τον Μεσσηνιακό και το Λακωνικό. Είναι το νοτιότερο άκρο της ηπειρωτικής Ελλάδας και της Βαλκανικής Χερσονήσου και το δεύτερο της Ευρώπης, με μικρή διαφορά από το Γιβραλτάρ. Κατά το μύθο η τοποθεσία πήρε το όνομά της από το μυθικό ήρωα Τέναρο, γιο του Δία, όπου ίδρυσε και πόλη στην περιοχή με το όνομά του. Το μέρος διατηρεί μέχρι και σήμερα μια απόκοσμη ομορφιά. Κατά την αρχαιότητα πίστευαν ότι εκεί βρίσκονταν οι πύλες του Άδη, η είσοδος για τον κάτω κόσμο. Σύμφωνα με το μύθο, στο ανατολικό σημείο που υπάρχει ένας λαξευμένος βράχος, θεωρείται ότι στην αρχαιότητα ήταν το ψυχοπομπείο. Από εκείνο δηλαδή το σημείο, ο συνοδός έπαιρνε τις ψυχές των ανθρώπων και τις οδηγούσε στην πύλη του Άδη. Ο μύθος έλεγε ότι η πύλη φυλασσόταν από τον τρομερό Κέρβερο. Επίσης, κατά το μύθο, στο ακροτήρι Τέναρο πήγε ο Ηρακλής για να εκτελέσει το 12ο και τελευταίο άθλο που του είχε αναθέσει ο Ευριστέας, να κατέβει δηλαδή στον κάτω κόσμο και να αντιμετωπίσει τον μοχθηρό Κέρβερο. Από το ίδιο σημείο κατέβηκε ο Ορφέας στον κάτω κόσμο για να φέρει πίσω την αγαπημένη του Ευρυδίκη. Σύμφωνα με το μύθο, ο Πλούτονας δέχτηκε να την πάρει ο Ορφέας, με τον όρο όμως να μην κοιτάξει καθόλου πίσω μέχρι να βγουν στον έξω κόσμο. Λίγο πριν περάσουν τις πύλες του Άδη, ο Ορφέας γύρισε για να δει αν τον ακολουθεί η Ευρυδίκη και έτσι, αφού παραβίασε τον όρο, την έχασε για πάντα. Το ακροτήρι ήταν και τόπος λατρείας στο θεό Ποσειδώνα. Μάλιστα προηγουμένως άνοικε στο θεό Απόλλωνα, ο οποίος το παραχώρησε στον Ποσειδώνα με αντάλλαγμα τους Δελφούς, όπου έχτισε το μαντίο του. Το ακροτήριο Τέναρο στην αρχαιότητα λεγόταν και Ποσίδιον. Το Τέναρο είναι μια περιοχή που αναφέρεται διαρκώς από τότε που πρωτογράφτηκε στον ομηρικό ύμνο για τον Απόλλωνα. Ο χώρος καταρχάς ήταν αφιερωμένος στο θεό Ήλιο, όπου αναφέρει τα ανάρρυθμιτα πρόβατα με τα δασίτριχα μαλλιά που έβοσκαν εκεί ελεύθερα. Αναφέρονταν επίσης ότι είχαν σταματήσει θαυμάζοντας το θέαμα των προβάτων οι Κρήτες της Κνωσού, ταξιδεύοντας προς την Πύλο, τους οποίους ο θεός Απόλλων προόριζε για ιερείς στο ιερό του στους Δελφούς. Επίσης η περιοχή υπήρξε και σημαντικός λατρευτικός τόπος για τους αρχαίους Σπαρτιάτες. Εκεί κρύφτηκε και ο Σπαρτιάτης Παυσανίας, ο Άρπαλος, που έκλεψε τους θησαυρούς του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Εκεί ο επισκέπτης μπορεί να δει κάποια ερείπια που έχουν σωθεί μέχρι σήμερα από το ναό του Τενάριου Ποσειδώνα, καθώς και μερικά ψηφιδωτά που έχουν σωθεί, που μάλλον ήταν κομμάτι κάποιου κτίσματος που λειτουργούσε ως οικία. Σε παλαιότερα χρόνια οι ντόπιοι αναφερόντουσαν στον Ακροτέναρο με τη λέξη κριτήρι. Οι ντόπιοι υποστήριζαν ότι η λέξη κριτήρι δεν σημαίνει ακροτήρι, αλλά κριτήριο των ψυχών ή ανώτατο δικαστήριο. Αυτό είναι και μία από τις εκδοχές για το από πού έλκει το όνομα της σημάνει, από τη λατινική λέξη μανές, που σημαίνει ψυχή.
Από επιγραφές και από πληροφορίες των συγγραφέων όπως ο Παυσανίας, ο Στράβων, ο Σκύλαξ, αλλά και στα αργοναυτικά, προκύπτει και διασταυρώνεται ότι στον Τέναρο βρισκόταν ο ναός του Τενάριου Ποσειδώνα, ο οποίος λατρευόταν ιδιαίτερα από τους Λάκωνες και αποτέλεσε κέντρο του κοινού των ελευθερολακώνων επί σειρά αιώνων. Η αρχαιότατη πόλη Τέναρο ήταν χτισμένη στην προκλασική εποχή γύρω από τον ναό του Ήλιου, ο οποίος βρισκόταν μέσα στο άδειτο σπήλαιό του και είχε πηγή με νερό. Αργότερα στους κλασικούς ελληνικούς χρόνους έγινε ο ναός του Ποσειδώνα. Επίσης, σύμφωνα με τον Παυσανία, στην περιοχή υπήρχε και μια θαυμαστή πηγή που είχε την ιδιότητα να δείχνει σε όσους την κοιτούσαν λιμάνια και πλοία. Αυτή η ιδιότητα κατά το μύθο έπαψε όταν μια γυναίκα ξέπλυνε μέσα σε αυτή ένα μοιασμένο ένδυμα. Πολλοί αρχαιολόγοι διατύπωσαν την άποψη ότι στον Τέναρο υπήρχε μαντίο, ενώ η φήμη του Τενάρου οφείλεται σύμφωνα με τον Πλούταρχο στο γεγονός ότι εκεί υπήρχε ονομαστό ψυχοπομπείο, από όπου κατέβαιναν οι ταχυδρόμοι, δηλαδή οι νεκροί, και έπαιρναν τον μακάβριο βαρκάρι για τον κάτω κόσμο. Ανέκαθεν οι άνθρωποι και πάντα σε συνεργασία με τη φύση δημιουργούσαν με το νου τους και πέρα από αυτόν τον κόσμο άλλους κόσμους, παράξενους και μυθικούς, στους οποίους κατάφερναν με μυστηριώδη πάντα τρόπο να εισέρχονται, να τους περιηγούνται, να συζητούν ή ακόμα να πολεμούν και να συλλέγουν εντυπώσεις. Από τους κόσμους εκείνους, ένας ίσως ο πιο γνωστός σε όλους μας ήταν ο κάτω κόσμος, ο κόσμος των σκιών, ο Άδης. Οι παράξενοι θρύλοι και οι παραδόσεις της περιοχής σχετικά με το μαντίο του Ποσειδώνα είναι πολύ πιθανό ότι δεν σταμάτησαν ποτέ να υπάρχουν, κάτι που σαφώς δεν είναι τυχαίο αν αναλογιστεί κανείς τη μεγάλη μυθολογία που μας άφεσαν οι αρχαίοι για την περιοχή. Μία από τις παραδόσεις που διασώθηκαν μέσα στο χρόνο και μας δίνουν καθαρά ένα παράδειγμα για τη διαχρονικότητα αλλά και την τρομακτική φύση των θρύλων της περιοχής είναι η εξής. Σε μία σπηλιά που είναι στον κάβο Ματαπά κατεβαίνει πολλές φορές ο Μιχαήλ Αρχάγγελος και βγάζει τις ψυχές που τους εσυγχώρεσε ο Θεός τις αμαρτίες τους. Άλλοι πάλι λένε πως σε αυτή τη σπηλιά μένουν βουρκόλακες και ο Μιχαήλ ο Αρχάγγελος, όταν παρακαλεστούν σε αυτόν οι άνθρωποι, πηγαίνει και τους ρίχνει από εκεί στα τάρταρα για να γλιτώσει τον κόσμο. Για ποιο λόγο δημιουργήθηκε στους αρχαίους προγόνους μας η πεποίθηση ότι το συγκεκριμένο σπήλαιο έκρυβε μια μυστική είσοδο για τα παλάτια του Άδη, παρότι ακόμα και σήμερα, εάν το επισκεφτεί κανείς, θα διαπιστώσει εύκολα το μικρό του βάθος? Οι απαντήσεις σε τέτοιες ερωτήσεις δεν είναι καθόλου απλές. Ας αρκεστούμε προς το παρόν σε μία απάντηση, ίσως την πιο λογική. Κατά την αρχαιότητα ο χώρος του σπηλαίου είχε τη λειτουργία νεκρομαντίου. Το μαντίο αυτό, όπως αναφέρθηκε, ήταν αφιερωμένο στον Ποσειδώνα, ο οποίος αρχικά λατρευόταν από τους Έλληνες ως υποχθόνιος θεός και κυρίαρχος του κάτω κόσμου. Το σπήλαιο του Τενάρου λοιπόν, όπως και άλλοι πολλοί χώροι στην Ελλάδα με χθόνιες λατρείες, δεν άργησε να θεωρηθεί ως κατάβαση στον Άδη και να αποτελέσει για τους αρχαίους την πρώτη ίσως πνευματική πύλη για το υπόγειο βασίλειο του Πλούτονα. Το νεκρομαντίο του Τενάρου ήταν πολύ πιθανόν το αρχαιότερο νεκρομαντίο στην Ελλάδα. Στην κορυφή του Ομίσκου, λίγα μέτρα πιο ψηλά από το αρχαίο νεκρομαντίο, βρίσκονται τα ερείπια του χριστιανικού ναού των Αγίων Ασωμάτων. Για το συγκεκριμένο ναό υπάρχουν δύο εκδοχές. Η πρώτη εκδοχή αναφέρει ότι ο χριστιανικός ναός χτίστηκε με δομικά υλικά από το ναό του Ποσειδώνα,
όπου βρισκόταν στο χώρο του νεκρομαντίου. Και η δεύτερη εκδοχή και η πιο επικρατέστερη αναφέρει ότι ο χριστιανικός ναός χτίστηκε στην ίδια θέση όπου βρισκόταν ο ναός του Ποσειδώνα. Σήμερα μπορεί ο επισκέπτης να παρατηρήσει τις λεπτομέρειες που δείχνουν την προέλευση των δομικών στοιχείων που χρησιμοποιήθηκαν. Εντός του ναού έχουν τοποθετηθεί και ευρήματα που θυμίζουν το αρχαίο παρελθόν της περιοχής. Στο σημείο που βρισκόταν το ιερό του χριστιανικού ναού έχουν τοποθετηθεί κομμάτια από κύονες και ο επισκέπτης μπορεί να δει κάθε λογής μικροαντικείμενο που αφήνουν οι περαστικοί, μαζί με μικρές αφιερώσεις πάνω σε βότσαλα και χαρτί. Κάποιες αφιερώσεις δεν είναι μόνο στα ελληνικά, αλλά και σε άλλες γλώσσες, αποδεικνύοντας ότι μέχρι και σήμερα άνθρωποι από κάθε σημείο του κόσμου που έρχονται να επισκεφθούν αυτόν τον τόπο συμπαρασύρονται από τη δύναμή του να προδιαθέτει τους ανθρώπους ότι υπάρχει κάτι πολύ περισσότερο πέρα από αυτόν τον κόσμο. Αντικείμενα και αφιερώσεις δεν αφήνουν οι επισκέπτες μόνο στο ιερό του μικρού ναού, αλλά και στον χώρο του νεκρομαντίου. Υπάρχουν και αυτοί οι άνθρωποι που συμπαρασύρονται ακόμα περισσότερο από την ιστορία και το δέος της τοποθεσίας και πράττουν τελετουργικά που θυμίζουν παγανιστικές πρακτικές εντός του μικρού σπηλαίου. Οι αφιερώσεις που παρατηρήσαμε εντός του ιερού του μικρού ναού και στο εσωτερικό του σπηλαίου αναφερόντουσαν σε αγαπημένα πρόσωπα που δεν ήταν στη ζωή πλέον. Η σύνδεση της περιοχής με την κατάβαση στον κάτω κόσμο με κάποιο περίεργο τρόπο συνεχίζει ακόμα και σήμερα. Υπάρχουν μέρη που οι άνθρωποι δεν τον υπολογίζουν πολύ το θάνατο και κάποιες φορές τον αψηφάνε κιόλας. Μοιάζει σαν η ζωή να έχει λιγότερη αξία, αλλά δεν είναι έτσι. Στη μάνη τον θάνατο τον τραγουδάνε, χωρίς να τον γυρεύουν και να τον συμπαθάνε. Είναι κομμάτι της καθημερινότητας και χωρίς να τον αντιμετωπίζουν με ελαφρότητα, του μιλάνε αληθινά και τον βάζουν στη θέση του. Τα μυρολόγια της μάνης είναι αυτοσχέδια ποίηματα που μοιάζουν να βγήκαν από αρχαία τραγωδία. Οι μυρολογίστρες βγάζουν αυθεντικό κομμάτι της ψυχής τους και με αφορμή το νεκρό εκφράζονται. Κανένας μανιάτης δεν πρέπει να κατέβει στον άδει χωρίς να τον κλάψουν. Ο νεκρός δεν είναι παρά ένας ταχυδρόμος. Θα πάει στον κάτω κόσμο και θα έχει να λέει ιστορίες για τον επάνω. Θα μιλήσει σε εκείνους που γνωρίζει και θα μεταφέρει μηνύματα, πώς τους σκέφτονται και δεν έχουν ξεχαστεί. Αυτή είναι ίσως και η πιο δυνατή επιρροή που πέρασε μέσα στους αιώνες, από την εποχή που ο Τέναρος θεωρόταν το μέρος της κατάβασης προς τον κάτω κόσμο. Αυτό μας δείχνει τη σημαντικότητα και την έντονη επιρροή της αρχαίγονης λατρείας του Ποσειδώνα μέσα στο ανήλαιο σπήλαιό του. Ο Τέναρος ήταν για τους αρχαίους Έλληνες η σύνδεση του κόσμου που ζούμε με τον κόσμο των νεκρών. Το νεκρομαντίο του Ποσειδώνα για την παράδοση χρησμών λειτουργούσε με συγκεκριμένα αεροτελεστικά πρωτόκολλα και μεθόδους που ήταν συνδεδεμένα με το αίμα, τη θυσία και την υπνομαντία. Η νεκρομαντία στη σήμερον εποχή θεωρείται μια μορφή μαγείας, στην οποία εμπλέκεται η εσκεμμένη αναζήτηση ενός φαντάσματος και η προσπάθεια επικοινωνίας με αυτό, είτε μέσω της επίκλησης του πνεύματος ως φαντάσματος ή της χρησιμοποίησης του σώματος των νεκρών για τον σκοπό της μαντείας, με σκοπό την προώρηση του μέλλοντος ή την ανακάλυψη κρυμμένης γνώσης. Η λέξη νεκρομαντία προέρχεται από τις λέξεις νεκρός και μαντία και φέρεται ότι πρωτοχρησιμοποιήθηκε από τον Οριγένη κατά τον 3ο αιώνα. Ο κλασικός όρος ήταν ενέκεια
από την Οδύσσεια, στην οποία περιγράφεται ο Οδυσσέας να κατεβαίνει στον Άδη. Η λέξη νεκρομαντίο προέρχεται από την αρχαία ελληνική λέξη νεκιομαντίο, η οποία αποτελείται από τη λέξη νέκης, που σημαίνει νεκρός, και μαντία, δηλώνοντας τη μαντία από τους νεκρούς. Τα νεκρομαντία της αρχαιότητας ιδρύονταν συνήθως σε μέρη τα οποία θύμιζαν είσοδο προς τον κάτω κόσμο. Έτσι σπηλιές, χάσματα γης, ποτάμια ή λίμνες που θεωρούνταν πύλες εισόδου στον Άδη, αλλά και σημεία από τα οποία ο νεκρός ανέβαινε στον πάνω κόσμο για να απαντήσει στα ερωτήματα που του έθεταν, ήταν ιδανικοί χώροι για τα νεκρομαντία. Η ύπαρξή του στηρίζεται στην πίστη του αρχαίου ελληνικού κόσμου ότι η ψυχή, κατά την απελευθέρωσή της από το σώμα, αποκτούσε μαντικές ικανότητες. Τα τελετουργικά που τελόντουσαν στο νεκρομαντίο του Ακροτέναρου εμπεριείχαν θυσία αίματος από κάποιο ζώο. Το αίμα αφήνονταν μέσω κάποιου φρεατίου ιοπής να κυλήσει στη θάλασσα, ώστε να πλησιάσουν οι νεκροί και να το πιούν. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο, δηλαδή με την πόση του αίματος, που συμβολίζει το μέσο που φέρει ζωή, οι νεκροί αποκτούσαν πρόσβαση στον κόσμο των ζωντανών και μέσω οραμάτων ή των ονείρων παρέδιδαν τους χρησμούς. Στο πέρασμα των αιώνων η νεκρομαντία μετατράπηκε σε μια μορφή μαγείας. Άλλαξε μορφή και πρακτικές κρατώντας το βασικό χαρακτηριστικό της εσκεμμένης επίκλησης και του αναγκασμού επικοινωνίας με πνεύματα μέσω κάποιου τελετουργικού, με τη βοήθεια κάποιου ενδιάμεσου, κοινό σήμερα αναφερόμενου ως medium. Στο Μεσαίωνα οι πρακτικές της νεκρομαντίας εξελίχθηκαν ακόμα και σε επικλήσεις δαιμόνων ή γενικά οντοτήτων για την απόκτηση γνώσης ή κρυμμένων αντικειμένων, όπως οι θησαυροί. Η σημαντικότητα του σπηλαίου και του ναού αποδεικνύεται από τα ρωμαϊκής εποχής ευρήματα στα 200 μέτρα ευθεία από τον Ομίσκο, όπου βρίσκεται ο μικρός ναός. Τα συγκεκριμένα ευρήματα χρονολογούνται από τον 1ο αιώνα μετά Χριστόν, αφού και κατά τη ρωμαϊκή εποχή στο ναό του Ποσειδώνα λατρευόταν ο Γέιοχος, όπου ταυτίζεται άλλοτε με τον Ποσειδώνα, άλλοτε με το Χθόνιο Δία και άλλοτε με τον Άδη Κλίμενο. Την προσωνυμία Γεΐοχος είχαν και οι τρεις αδελφοί, ο Ζεύς, ο Ποσειδών και ο Πλούτων, γιατί και οι τρεις είχαν από κοινού την εξουσία της γης. Επίσης, μέχρι και τα ρωμαϊκά χρόνια το νεκρομαντίο συνέχισε κανονικά τη λειτουργία του. Τα ρωμαϊκά ευρήματα αποτελούνται από δύο σωσμένα ψηφιδωτά και τα απομεινάρια από δεξαμενές που εξυπηρετούσαν τη λειτουργία λουτρών. Από το ανάγλυφο της τοποθεσίας μπορούμε να βγάλουμε συμπεράσματα για το μέγεθος της πόλης που ίδρυσε ο Τέναρος. Υπάρχουν και αναφορές από τους αρχαίους χρονικογράφους που μας αναφέρουν και δίνουν στοιχεία για την έκταση που καταλάμβανε το ιερό του Ποσειδώνα. Όταν ξεκίνησε η λατρεία του Ποσειδώνα στην περιοχή, οι ναυτικοί που ταξίδευαν στη θάλασσα σταματούσαν συχνά στο ακροτήριο για να προσκυνήσουν τον ναό του Τενάριου Ποσειδώνα. Οι προσκυνητές ονομαζόντουσαν τεναριστές και οι αρχαίοι Σπαρτιάτες είχαν αφιερώσει γιορτή που την ονόμαζαν Τενάρια. Ο Τέναρος ως περιοχή ξεκινά από το στένωμα της Ξηράς που βρίσκεται η περιοχή Χάρακες, πάνω από τους όρμους του Μαρμαρίου και του Πόρτο Κάγιου και καταλήγει στο ακροτήρι του Ακροτέναρου. Η περιοχή που αναπτύχθηκε η πόλη Τέναρος ήταν γύρω από το ιερό του Ποσειδώνα και το ναό του. Στην αρχαιότητα των Τέναρων, σαν περιοχή τον προσφωνούσαν με την ονομασία Μεταπαία Άκρα, δηλαδή ξηρά, που βρίσκεται ανάμεσα σε δύο θάλασσες. Από αυτή την ονομασία βγήκε και η ονομασία Κάβο Ματαπάς, όπως αναφέρεται σε παλιούς γαλλικούς ναυτικούς χάρτες. Σύμφωνα με το Στράβωνα, από το ακροτήριο Τέναρο, οι ναυτικοί υπολόγιζαν τις ναυτικές αποστάσεις. Την περίοδο της τουρκοκρατίας αποτελούσε ορμητήριο των πειρατών της Μάνης
και οι ναυτικοί φρόντιζαν να πλέουν σε απόσταση από το ακρωτήρι για να μην πέσουν θύματα πειρατείας. Από εκείνη την εποχή επικράτησε το γνωμικό από τον κάβο Ματαπά 40 μίλια λαργινά. Τον Μάρτιο του 1941, μπροστά από το ακρωτήριο, διεξήχθη ναυμαχία μεταξύ του Βρετανικού και του Ιταλικού στόλου, που είναι γνωστή ως η ναυμαχία του Τενάρου. Οι Βρετανοί είχαν καλέσει τα ελληνικά πολεμικά πλοία να συμμετέχουν, αλλά τελικά δεν κατάφεραν να φτάσουν εγκαίρως, λόγω κακής συνεννόησης. Τη νύχτα της 28ης Μαρτίου, ο Βρετανικός στόλος συγκρούστηκε με το Ιταλικό ναυτικό. Νικητής της ναυμαχίας αναδείχθηκε η Βρετανία, η οποία πήρε υπό τον έλεγχό της τη Μεσόγειο. Η ερευνητική ομάδα μας επισκέφτηκε την περιοχή του Τέναρου σε 2 διαφορετικά χρονικά διαστήματα, κατά τα μέσα του καλοκαιριού και κατά τη διάρκεια του χειμώνα του 2019. Σε απόσταση από τους αρχαιολογικούς χώρους υπάρχουν σύγχρονα παραδοσιακής αρχιτεκτονικής κτίρια, μια ταβέρνα και ένα πανδοχείο, τα οποία λειτουργούν μόνο κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού. Η ταβέρνα ακόμα και το καλοκαίρι, μετά τις 8 το βράδυ, σταματάει τη λειτουργία της και η επισκεψιμότητα που υπάρχει κατά την ημέρα, το βράδυ σταματάει, με την περιοχή όταν πέφτει το φως του ηλίου να ερημώνει. Το χειμώνα η ανθρώπινη παρουσία πέφτει στο ελάχιστο, τόσο πολύ που κατά τη διάρκεια της ημέρας μπορεί κάποιος επισκέπτης να μην συναντήσει άλλον άνθρωπο. Μεταξύ των 2 επισκέψεων στην περιοχή παρατηρήσαμε αλλαγές. Στο μικρό σπήλαιο στη δεύτερη μας επίσκεψη, κατά τη διάρκεια του χειμώνα, υπήρχαν απομεινάρια από κάποιο είδους παγανιστικό τελετουργικό. Μερικά κοκάλα ζώου, 2 κέρατα από κάποιο αιγοπρόβατο και λίγο θυμάρι με υπολείμματα από κάρβουνο και καμένο λιβάνι. Η περιοχή το μεγαλύτερο μέρος του χρόνου παραμένει έρημη και τα αρχαία ευρήματα παρατημένα, με μόνο κάποιες πινακίδες να δίνουν πληροφορίες. Η πρώτη μας βραδινή έρευνα στο χώρο του κάποτε αρχαίου νεκρομαντίου θα πραγματοποιηθεί με 2 μέλη της ομάδας μας, έχοντας 2 υπέρυθρες κάμερες. Έχει νυχτερίδες, Ναι. Μόλις πέρασε μία μπροστά. Και εμένα. Κάτσε εσύ εκείνη την πλευρά, Κώστα, εγώ από εδώ.
Αυτό το μέρος εδώ ήταν νεκρομαντίο. Σε αυτό εδώ το μέρος ερχόντουσαν οι άνθρωποι και έπαιρναν χρησμούς. Υπάρχει κάποια παρουσία εκτός από μας εδώ, η οποία δεν έχει σχέση με το παρελθόν αυτού εδώ του χώρου, αλλά παραμένει εδώ? Λίγα μέτρα πιο πάνω είναι η εκκλησία των Αγίων Ασωμάτων, τα ερείπια της εκκλησίας. Εκεί πάνω ήταν παλιά ναός του Ποσειδώνα. Κάτι άκουσα από εδώ. Σαν καμένο ξύλο δεν σου μυρίζει? Τώρα που καίγεται όμως, σαν να σου έρχεται η μυρωδιά. Ναι, που έχει υγρασία και βγάζει την υγρασία. Ναι. Στη συγκεκριμένη χρονική στιγμή ακούγεται κάτι που φαινομενικά μοιάζει με μια χαμηλόφωνη ομιλία γυναίκας. Το συγκεκριμένο ηχητικό φαινόμενο έγινε αντιληπτό αισθητικά και από τα δύο ερευνητικά μέλη της ομάδας μας. Η φαινομενικά γυναικεία φωνή καταγράφηκε από το μικρόφωνο της υπέρυθρης κάμερας που κρατούσε το ερευνητικό μέλος που βρισκόταν πιο κοντά στην αριστερή πλευρά του μικρού σπηλαίου. Κάτι άκουσα από εδώ. Σαν καμένο ξύλο δεν σου μυρίζει? Τώρα που καίγεται όμως, σαν να σου έρχεται η μυρωδιά. Ναι, που έχει υγρασία και βγάζει την υγρασία. Ναι. Πάμε έξω να δούμε τι γίνεται. Με την έξοδό μας και αφού παρατηρήσαμε τον περιβάλλοντα χώρο, η μυρωδιά που αναδύθηκε όσο ήμασταν στο εσωτερικό του σπηλαίου δεν υπήρχε. Αποφασίσαμε να παραμείνουμε για λίγο χρονικό διάστημα έξω από την είσοδο του σπηλαίου.
Αν υπάρχει κάποιος ή κάποια εδώ όπου θέλει να μας προειδοποιήσει, ας κάνει ένα μικρό χτύπο και θα αποχωρήσουμε από το χώρο. Κώστα, κάτσε εδώ. Εδώ. Έχει πεθάνει κάποιος άνθρωπος εδώ πέρα? Μετά και από σχεδόν μία ώρα έξωθεν του σπηλαίου χωρίς να συμβαίνει τίποτα το αξιοπερίεργο, αποφασίζουμε να εισέλθουμε πάλι μέσα με μία στατική περίθρη κάμερα τοποθετημένη στην είσοδο. Είναι κάποιος εδώ που ο οποίος μας βλέπει? Ναι ή όχι? Εδώ ήταν και ο ναός του Ποσειδώνα. Είχαν έρθει εδώ άνθρωποι και είχαν κάψει λιβάνι πρόσφατα. Πώς είμαστε εδώ πέρα σε αριθμό? Παραλαμβάνω, πόσοι είμαστε σε αριθμό, τα άτομα που είμαστε εδώ πέρα και κάνουμε ερωτήσεις. Είναι κάποιος ο οποίος χρειάζεται βοήθεια?
Εδώ υπάρχουν μόνο ενέργειες με συνείδηση, υπάρχουν εδώ ενέργειες με συνείδηση οι οποίες είναι, που δεν ήταν άνθρωποι, που δεν είναι άνθρωποι. Εδώ υπάρχουν οντότητες, ενέργειες με συνείδηση οι οποίες είναι κακόβουλες, θα ήθελαν να κάνουν κακό στον άνθρωπο. Ένα απλό ναι ή όχι είναι αρκετό. Εμείς εδώ τώρα κινδυνεύουμε. Έρχονται εδώ πέρα άνθρωποι αναδιαστήματα και κάνουν τελετουργικά. Ναι ή όχι. Η ανθρώπινη παρουσία εδώ πέρα σας ενοχλεί. Ναι ή όχι. Παραλαμβάνω, για να, αν θέλει κάποιος πραγματικά να δείξει την παρουσία του ότι είναι εδώ στο χώρο, μπορεί να επηρεάσει τα αντικείμενα που έχουμε πάνω εδώ στο λαξευμένο βράχο, είτε ακουμπώντας το άσπρο αντικείμενο είτε επηρεάζοντας το αντικείμενο με την πράσινη δεχλία. Μετά και από τη συνεδρία ITC, αποφασίζουμε να παραμείνουμε τραβώντας μερικές φωτογραφίες στο εσωτερικό και τον περιβάλλοντα χώρο του σπηλαίου. Τραβήχτηκαν πάνω από 150 φωτογραφίες, χωρίς να δείχνουν κάτι το αξιοπερίεργο. Πριν αποχωρήσουμε από το χώρο του κάποτε αρχαίου νεκρομαντίου, θα πραγματοποιήσουμε μία περιήγηση με την κάμερα τρισδιάστατης απεικόνησης. Αν είναι κάποιος εδώ, ας εμφανιστεί. Ας το δούμε μέσα από αυτή την οθόνη. Οπ. Οπ. Στην είσοδο. Στα αριστερά μας. Αυτή αριστερά μας. Εκεί σουτάρω κι εγώ. Καλησπέρα. Σαν χαιρετά είναι. Καλησπέρα.
Σαν χειρετά είναι. Το δες. Ναι. Σας σηκώσει το χέρι. Ναι. Ξαναεμφανίσου. Ευθεία μπροστά μας, εκεί που είναι το νερό σχεδόν. Εκεί σου τάρω. Μπορείς να ξαναεμφανιστείς. Αλλά να μείνεις. Να σε δούμε. Εάν μας βλέπεις, εμφανίσου και σήκωσε τα χέρια σου ψηλά. Για μας αυτό είναι επιβεβαίωση ότι μας βλέπεις. Σήκωσε τα χέρια σου ψηλά. Ξαναεμφανίσου. Εσύ εκεί που εμφανίζεσαι στο βάθος ευθεία μπροστά μου, ξαναεμφανίσου να σε δούμε μέσα από αυτήν την οθόνη. Άκουσες κάτι? Ναι, από τα δεξιά μας. Άκουσες κάτι? Ναι, από τα δεξιά μας. Αυτός πριν που εμφανίστηκε ακριβώς εδώ μπροστά μας μπορεί να ξαναεμφανιστεί, να το δούμε μέσα από αυτή την οθόνη. Παραλαμβάνω, έχουμε έρθει με ειρηνικούς σκοπούς. Ειρηνικά ήρθαμε, ειρηνικά θα φύγουμε. Κάποιες ερωτήσεις θα κάνουμε για την ιστορία αυτού του μέρους και θα φύγουμε. Ξέρεις τι μου κάνει εντύπωση? Τι? Από την ώρα που ακούσαμε τον ήχο στα δεξιά μας, δεν πιάνει σκελετικές Δεν δομές. βγαίνει σκελετικές δομές και ηρέμησε τελείως ο τόπος. Ο χώρος βασικά. Μετά και από 4 ώρες στο χώρο, αποφασίζουμε να αποχωρήσουμε και να δώσουμε τέλος στην πρώτη βραδινή έρευνά μας στο χώρο του κάποτε αρχαίου νεκρομαντίου, επιστρέφοντας για μια δεύτερη βραδινή έρευνα
μέσα στις επόμενες μέρες. Υπάρχουν αρκετοί άνθρωποι οι οποίοι προσεγγίζουν το παραφυσικό με έντονο ρομαντισμό και στηρίζουν τις απόψεις τους πάνω στους λαογραφικούς και αστικούς μύθους μέσα από μια λογοτεχνική προσέγγιση που ούτως ή άλλως έχει σκοπό να διαγείρει το συναίσθημα και τη φαντασία. Από την άλλη υπάρχουν και εκείνοι οι οποίοι προσεγγίζουν με υπερβάλλον σκεπτικισμό και άρνηση το παραφυσικό, με αποτέλεσμα να στέκονται σε λεπτομέρειες όπου δίνεται ερμηνεία και όχι απάντηση σε κάτι που χρήζει περαιτέρω ανάλυσης και ερευνητικής προσπάθειας με τα διαθέσιμα μέσα τα οποία μπορούν να μας δώσουν μια πιο καθαρή εικόνα, τουλάχιστον όσο αφορά το αποτέλεσμα της γενικότερης καταγραφής και αποτύπωσης. Τα οριακά φαινόμενα, ή όπως θέλουν πολλοί να τα χαρακτηρίζουν παραφυσικά, είναι φαινόμενα που βιώνονται αλλά και καταγράφονται μέσω μιας αλληλεπιδραστικής μεθόδου με τεχνολογικά μέσα για να υπάρχει δυνατότητα περαιτέρω ανάλυσης τους σε ύστερο χρόνο, ώστε το συναίσθημα της στιγμής να μην επηρεάζει την άποψη που θα διατυπωθεί. Η έρευνα ενός χώρου χρειάζεται να στέκεται πάνω σε μία λογική όπου υπάρχει μία ουδέτερη προσέγγιση χωρίς συναισθηματισμούς και προκλήσεις του αγνώστου, με τις ερμηνείες να οριοθετούνται ώστε να μην χρωματίζουν και να μην συμπαρασύρουν το θεατή από την αρχική αμιγώς ουδέτερη καταγραφή. Μετά από 2 ημέρες επιστρέφουμε στο χώρο του μικρού σπηλαίου, αυτή τη φορά με 3 μέλη της ομάδας μας. Όπως και στην πρώτη βραδινή μας έρευνα, έτσι και τώρα επικρατεί ησυχία και οι μόνοι άνθρωποι που υπάρχουν στην περιοχή του Ακροτέναρου είναι η ομάδα μας. Στο χώρο έχουμε εισέλθει με 2 υπέρυθρες κάμερες και έναν φορητό εγγραφέα ήχου. Υπάρχει εδώ η παρουσία κάποιας γυναίκας ή κάποιου παιδιού? Σε αυτή εδώ την περιοχή έχουν έρθει άνθρωποι και έχουν κάνει κάτι πολύ άσχημο? Έχει σκοτωθεί κάποιος άνθρωπος σε αυτό εδώ το μέρος?
Υπάρχει εδώ κάποια παρουσία η οποία έχει σχέση με αυτό που λέμε εμείς οι άνθρωποι πνευματικός κόσμος? Υπάρχει εδώ κάποια ενέργεια με συνείδηση? Μετά και από μία ώρα εντός του σπηλαίου, αποφασίζουμε να πραγματοποιήσουμε μία συνεδρία ITC. Αυτή τη φορά δεν θα χρησιμοποιήσουμε το SB7 Spirit Box με σάρωση των ραδιοκυμάτων, αλλά θα θέσουμε σε χρήση λογισμικό που χρησιμοποιεί ηχητικές βάσεις δεδομένων, δηλαδή ήχους και φθόγκους προηχογραφημένους στα αγγλικά, που όμως δεν σχηματίζουν λέξεις. Το συγκεκριμένο λογισμικό είναι μια εφαρμογή για Android και ονομάζεται Sweep Ghost Box. Το λογισμικό μας επιτρέπει να ελέγχουμε την ταχύτητα που σαρώνει τις ηχητικές βάσεις δεδομένων, αλλά και τον τρόπο φοράς. Δηλαδή μπορούμε να θέσουμε τη σάρωση ανάποδα, δίνοντας ακόμη μεγαλύτερο βαθμό δυσκολίας, ώστε να σχηματιστούν λέξεις στοιχεία στα ελληνικά, αφού οι ήχοι και οι φθόγκοι θα ακούγονται ανάποδα. Ο σκοπός της χρήσης της εφαρμογής θα μας απαλλάξει και από τον έντονο στατικό θόρυβο των παραδοσιακών Spirit Box. Το οποιοδήποτε λογισμικό το οποίο χρησιμοποιείται στο πεδίο έρευνας του παραφυσικού ως μέσο δημιουργίας διάβλου καταγραφής ανήκει στο κομμάτι έρευνας που ονομάζεται παγκοσμίως Digital ITC. Ανδρέα, προσιλώσου εδώ. Άκουσες? Τι? Κάτι άκουσα από πίσω. Όχι. Στο συγκεκριμένο χρονικό σημείο και καθώς ενεργοποιόταν η εφαρμογή του Sweep Ghost Box, το ένα από τα 3 μέλη της ομάδας μας ακούει από πίσω του έναν ήχο που τα υπόλοιπα 2 μέλη δεν τον άκουσαν. Λίγα δευτερόλεπτα μετά ακούγεται μια γυναικεία φωνή και από τις 3 πηγές που καταγράφουν ήχο, δηλαδή τις υπέρυθρες κάμερες και τον φορητό εγγραφέα ήχου που έχουμε ακουμπήσει πάνω στο βράχο, δίπλα στο κραδασμόμετρο και το EMF K2. Το ηχητικό φαινόμενο που έλαβε μέρος καταγράφηκε πιο καθαρά στην υπερύθρη κάμερα που κρατούσε το μέλος όπου άκουσε τον θόρυβο. Άκουσες? Τι? Κάτι άκουσα από πίσω. Όχι. Όχι, δεν άκουσα κάτι. Reverse.
Αυτό εδώ το μέρος ήταν νεκρομαντίο. Είναι ανάποδα τελικά. Παραλαμβάνω, αυτό εδώ το σπήλο, αυτό εδώ το μέρος ήταν ιερό. Ξανά. Εάν μας βλέπεις, πώς είμαστε εμείς εδώ σε αριθμό? Εάν μπορείς και μιλάς μέσα από αυτό το αντικείμενο, σ' ακούμε μέσα από αυτό το αντικείμενο, γιατί δεν προσπαθείς να επηρεάσεις και τα αντικείμενα που είναι πάνω στο βράχο? Μας επιβεβαιώνει την παρουσία σου. Δεν θες ή δεν μπορείς? Εδώ λατρευόταν ο Απόλλων. Παραλαμβάνω, ένα ναι ή όχι. Εδώ λατρευόταν ο Απόλλων. Εδώ λατρευόταν ο Ποσειδώνας. Παραλαμβάνω, είτε μπορείτε να μιλήσετε μέσα από αυτή τη συσκευή, είτε να επηρεάσετε τα δύο αντικείμενα που έχουμε ακουμπήσει στο βράχο. Λατρευόταν κάποια άλλη θεότητα? Θέλουμε να μάθουμε και την ιστορία αυτού του μέρους. Είναι κάποιος που τη γνωρίζει? Εάν είναι κάποιος που τη γνωρίζει και μπορεί να μας πει ποια θεότητα λατρευόταν εδώ, ας το πει. Έχει γίνει κάτι στην παραλία δίπλα? Έχει σκοτωθεί κάποια γυναίκα με το παιδί της? Ποιος? Ποιοι ήταν που τη σκότωσαν? Ήταν κακοί άνθρωποι? Ήταν ιερείς? Φοβάστε τον έξω κόσμο?
Καθαρά. Γιατί είναι το φόβο βάση τον εξωκόσμο? Δεν θέλετε να αποδειχτεί η ύπαρξη ότι υπάρχει πνευματικός κόσμος, υπάρχει ένας άλλος κόσμος από αυτόν που ζουν οι άνθρωποι, ο υλικός κόσμος? Ναι. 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 Ποιοι δεν θέλουνε, ποιοι είναι αυτοί που δεν θέλουνε να αποδειχτεί? Η κατάβαση στον κάτω κόσμο ως έννοια έχει μια ιδιαίτερη και πολλαπλή φιλοσοφική προσέγγιση και ερμηνεία στον αρχαίο κόσμο. Αφορά την προσπάθεια κατανόησης αυτού που φοβούνται οι άνθρωποι, τον θάνατο, αλλά και την πίστη της συνέχειας της ζωής σε μια άλλη κατάσταση που πολλοί προσπάθησαν να δώσουν απαντήσεις. Υπήρξαν μέρη που απέκτησαν μυθικές διαστάσεις στο μυαλό των ανθρώπων, που συνδέθηκαν με την έννοια του κάτω κόσμου στην αρχαιότητα, όπου γέννησαν μύθους για ήρωες και επηρέασαν ολόκληρες κοινωνίες ανθρώπων, γράφοντας ιστορία.